μπάτσι. Άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και πάρθητε πύλε αιώνι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Εστιν ούτως ο βασιλεύς της δόξης, Κύριος των δυνάμεων, Κύριος κρατεός και δυνατός, αυτός εστιν ο βασιλεύς της δόξης. Άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και πάρθητε πύλε αιώνι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. εις εστιν ούτως ο βασιλεύς της δόξης, Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, αυτός εστιν ο βασιλεύς της δόξης. Άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και πάρθητε πύλε αιώνι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. εις εστιν ούτως ο βασιλεύς της δόξης, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστιν ο βασιλεύς της δόξης. Αδελφοί μου, με την χάρη του Θεού, τώρα σε λίγο θα εισέλθουμε μέσα στον Ιερό Ναό και όσοι θέλετε και επιθυμείτε και μπορείτε και δεν προσκυνήσατε τον επιτάφιο καθώς εισερχόσασταν στο ναό, αλλά τηρώντας το ελληνοορθόδοξο έθιμο, όχι εκ του τυπικού της Εκκλησίας, αλλά εκ της παραδοσιακής λαϊκής ευσεβίας, να περάσετε κάτω από τον επιτάφιο, τα παιδιά μας εδώ τα ευλογημένα, που έχουμε εδώ οι εφταξίες μας, θα κρατούνε το σώμα του επιταφείου ώστε να περάσετε όλοι από κάτω.